Καλημέρα. Ελένη μου, χρόνια πολλά καταρχήν. Να σε χαιρόμαστε ό,τι επιθυμείς. Να χαίρεσαι και την Ελένη Γελαλή και την Ελένη Φωτοπούλου. Χαίρομαι και τα τρία μου κορίτσια. Δύο, ακούσαμε κι άλλη μία επάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές και να πω ότι όλες μας οι ευχές μάλλον πιάσανε, μια και με πολύ άνεση το μικρό μας κορίτσι πέρασε στον τελικό και μάλλον πάμε για να ζήσουμε μεγάλες στιγμές. Καλημέρα Βότο Βότα, χρόνια πολλά στις Ανέλη και σε όλοι που γιορτάζουν και χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω. Ό,τι και να σου πω για χθες, Ελένη, παιδιά, είναι πολύ λίγο. Την ώρα που η Καλομήρα βγήκε στη σκηνή, Ελένη μου, και περίμενε να ξεκινήσει το τραγούδι, βλέπαμε εμείς που είμαστε από μέσα όλη την αρένα όρθια να κουνάει τις σημαίες και να φωνάζει ρυθμικά το όνομά της. Καλομήρα, Καλομήρα, έγινε χαμός. Δεν ξεκινούσε, δεν έπαιρνε θέση. Έπρεπε να χαιρετήσει όλο τον κόσμο, να τους φιλήσει, να τους μιλήσει, μέχρι το σημείο που φοβηθήκαμε ότι δεν θα προλάβει να είναι στη θέση της όταν τελειώσει το διαφημιστικό διάλειμμα, το κλιπάκι που βλέπατε. Καλομήρα, τι ένιωσες εκείνη τη στιγμή που είδες όλο αυτόν τον κόσμο να σε περιμένει και να σε υποστηρίζει τόσο πολύ? Μου έφυγε όλο το άγχος που είχα εκείνη τη στιγμή και ένιωθα μια αγάπη που μόνο πέταγα μετά και οι χορευτές ήμασταν όλοι εκεί και νιώθαμε, δεν ξέρω τι να σας πω, μετά ήταν σαν μια μεγάλη συναυλία. Είδαμε τόσες ελληνικές σημαίες παντού, αριστερά, στη μέση, δεξιά, που δεν ξέρω, λόγια δεν τα εκφράζονται, απλά χαίρομαι τόσο πολύ που περάσαμε το μετελικό του, γιατί το θέλαμε τόσο πολύ και Καλομήρα, αυτό δουλεύουμε καθόλου. Ανησυχούσες καθόλου εχθές το βράδυ? Ανησυχούσες, είχες άγχος για το αν θα τα καταφέρεις? Ναι, είχα πολύ άγχος γιατί ξέρεις, αυτά τα πράγματα είναι live. Ποτέ δεν ξέρεις. Νομίζεις κάτι είναι καλό, λένε φαβορί, λένε αυτό θα πάει καλά και μπορεί να μην πάει καλά. Ξέρεις, τίποτα δεν είναι σίγουρο. Και όταν ακούγαμε και καλά πράγματα, πάντα λέγαμε ναι, να ενθουσιαστούμε, αλλά να μην χάσουμε το focus, να συγκεντρωθούμε όλοι. Γιατί αυτά χάνονται έτσι και είχα ένα βάρος, αλλά ξέρεις γιατί πιο πολύ, γιατί δεν πάω μόνη μου σαν καλλιτέχνη, Καλομήρα, πάω να τραγουδήσω. Πάω να εκπροσωπήσω μια χώρα και δεν ήθελα να τους απογοητευτώ επειδή με εμπιστευτήκανε να τους εκπροσωπήσω κιόλας, καταλαβαίνεις? Ωραία, πολύ καλά. Να σε ρωτήσω κάτι, Καλομηράκι μου. Φοβόσου να μην χάσεις τα βήματα πάνω στη σκηνή? Ναι, λίγο, αλλά το είχα πει στον χορογράφο τον Τζουλιάνο, το είπα, κοίταξε να δεις. Είμαστε live, μπορεί κάτι να γίνει, δεν ξέρω. Και μπορεί να χάσω όλα, τις κινήσεις και αυτά. Και το ξέρανε και μου είπαν, μην ανησυχείς αν το κάνεις freestyle. Αφού το πρωί, όταν κάνουμε πρόβα, έκανα δύο λαθάκια. Ξέχασα να τραγουδήσω σε μια φάση και ξέχασα να ανοίξω τα πόδια να πάει από κάτω ο Γιώργος. Και από πού πήγε ο Γιώργος? Τι να κάνουμε. Ο Γιώργος πού πήγε μετά, από πλάγια? Όχι. Ο Γιώργος ο χορευτής. Αυτό λέω, ο Γιώργος στην ο χορευτής. Στην πρόβα την ημέρα. Ναι, το κατάλαβα. Νόρο. Πήγε από το πλάι. Αυτό λέω, πήγε από τα πλάγια ο Γιώργος, από το χορευτής λέω. Αλλά εχθές το βράδυ το κάναμε σωστό, απλά στην πρόβα λέω. Ναι, το κατάλαβα, Καλομήρα μου. Θέλω να μου πεις αν αισθάνεται, τι κατάλαβες εσύ, τι ένιωσες για χθες το βράδυ. Αν πιστεύεις ότι κάτι μπορεί να μην πήγε τόσο καλά ή κάτι να σας ξέφυγε ή ότι όλα πήγαν τέλεια, δεν ξέρω. Είδες, φαντάζομαι, το DVD με την εμφάνισή σου, αν σου άρεσε η σκηνοθεσία, γιατί εδώ στην Ελλάδα έχουν υποθεί πολλά για όλα αυτά. Εγώ θέλω τη δικιά σου γνώμη. Κοίτα, δεν το είδα στην τηλεόραση, να σου πω την αλήθεια. Το είδα από μια μικρή κάμερα και δεν μπορώ να σου πω ακριβώς για τα πλάνα. Αλλά δεν θα έλεγα ποτέ ότι ήταν τέλειο, γιατί πάντα μπορείς να διορθώνεις πράγματα. Αλλά πιστεύω ότι κάναμε. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Δεν μπορώ να πω παράπονο ή τίποτα. Ελένη μου, να ρωτήσουμε την Καλομήρα πώς αισθάνθηκαν οι γονείς σου, η μητέρα σου, ο μπαμπάς σου στην Αμερική, σε πήρε τηλέφωνο, το είδε? Ο πατέρας μου είχε πολύ πλάκα. Τον παίρνω τηλέφωνο το βράδυ, του λέω: Μπαμπά, το είδες? Ναι, συγχαρητήρια, αγάπη μου. Μετά του λέω: Είδες το ρούχο, είδες όταν το αλλάζαμε? Μου λέει: Αλλάζεις ρούχο. Λέω: Μπαμπά, δεν με είδες, άμα δεν είδες άλλο ρούχο. Μου λέει: Όχι, πρέπει να το ξαναδώ, μήπως δεν το είδα καλά. Πες μου, ο μπαμπάς Καλομήρα μου, πες μου, ο μπαμπάς πόσα μηνύματα έστειλε για την κόρη του? Ο πατέρας μου? Ναι.
Πόσα μηνύματα σου έστειλε? Α, ξέρει τι, ο πατέρα μου δεν ξέρει να στέλνει μηνύματα από τα. Και δεύτερο, πήγα στην Αμερική. Και απλά το έβλεπε. Δούλευε κιόλα, αλλά το είχε βάλει. Έχει τηλεόραση εκεί στο μαγαζί. Ναι. Η Μανούλα, τι σου είπε όταν τελείωσε και πήγε και την βρήκε? Κοίτα, είχε τόσο άγχος, μου λέγανε όλοι. Ήταν στη γωνία, δεν μίλαγε σε κανέναν, δεν μπορούσε. Είχε πολύ άγχος, αλλά ήταν χαρούμενη, με αγκάλιαζε. Μου λέει, είμαι πολύ περήφανη για σένα. Μου λέει, να είσαι έτσι όπως ήσουν μικρή. Να σκέφτεσαι στο κρεβάτι που ήσουν και τραγουδούσε. Θα μου λέει, ναι, να τραγουδήσω, να σκέφτομαι στο κρεβάτι. Καλομήρα, Ελένη, είναι πολύ ενδιαφέρον να μας πει, Καλομήρα, και πώς ήταν οι στιγμές μέσα στο Green Room. Τη στιγμή που ο Ζέλικο Γιοξίμοβιτς τράβηξε το φάκελο και είπε καλή επιτυχία Ελλάδα. Ελλάδικα. Πρώτα, το πρώτο που σκέφτηκα, είπε καλή επιτυχία, γιατί μου είχαν πει ότι αγαπάει πολύ τους Έλληνες. Και λέω, μήπως το είπε τη λέξη. Αλλά μετά είδα όλος που έγινε χαμός και λέω, OK, Greece. Και ήσουν και η πρώτη. Αυτό μήπως είναι λίγο καρμικό, βρε Καλομήρα? Εσύ πώς το βλέπεις ότι ο πρώτος φάκελος που ανοίχθηκε ήταν με το όνομά σου, με τη συμμετοχή της Ελλάδας? Ότι με ρώτησες? Αν αισθάνεσαι ότι ήταν τυχερό, καρμικό, το ότι ο πρώτος φάκελος ήταν η Ελλάδα. Καλή ερώτηση, δεν ξέρω. Ευχαριστώ, Καλομήρα. Θέλω να πω, Ελένη, ότι στην κλήρωση... Ναι. Η Ελλάδα θα εμφανιστεί στην 21η θέση στον τελικό του Σαββάτου, που είναι μια πολύ καλή θέση. Βεβαίως. Έτσι, γιατί είναι προς το τέλος, συνήθως θυμούνται τα τραγούδια. Θέλω να μου πει δύο λόγια για τις χώρες που προκρίθηκαν χτες το βράδυ. Και θέλω να μου πεις από αυτές τις χώρες που προκρίθηκαν, ποιες χώρες σου άρεσαν εσένα? Κοίτα, με τις περισσότερες έχουμε γίνει φίλοι, με τη Φιλανδία είμαστε στο ίδιο ξενοδοχείο, τους βλέπω συνέχεια. Συγγνώμη, Καλομήρα, το τραγούδι της Φιλανδίας που είναι λίγο πιο rock κατάσταση, πιο heavy, μην πούμε, όχι μόνο rock. Εσύ τα ακούς αυτά τα τραγούδια? Κοίτα, εγώ ακούω πιο ελαφρά, like Bon Jovi και αυτά, δεν ακούω rock, λίγο Metallica κάποια τραγούδια. Αλλά η εμφάνισή τους ήταν ωραία και η εικόνα τους μου άρεσε. Η Ρωμανία έχουμε γίνει φίλοι, ωραία μπαλάντα. Η Αρμενία, Κέλε Κέλε είναι σούπα κομμάτι. Ισραήλ, τα αγόρια είναι so cute, είναι so sweet. Ήταν so cute. Στο καμαρίνι μου. Αυτά τα cute αγόρια είναι συνομήλικά σου, Καλομήρα, του Ισραήλ. Είναι της ηλικίας σου αγόρια. Εννοεί, αν είναι φίλοι μου. Ηλικία. Α, νομίζω, ναι. Τους είχα δει πριν και μιλάγαμε, κάνουμε πλάκες. Αυτοί ακούνε όλη τη μουσική που ακούω εγώ. Και επειδή ήταν δίπλα, ήταν Ισραήλ, εγώ και Ρωμανία τα καμαρίνια και μετά Ρωσία. Και κάνουμε πλάκες και ήταν πολύ ευγενικά παιδιά. Ο Ντίμα από τη Ρωσία ήταν πολύ καλός. Τώρα σου τα λέω όλα, γιατί... Δεν ξέρω, δεν μπορώ να διαλέξω. Τα ακούω συνέχεια κιόλα. Πάντως, Ελένη, ο κόσμος επιβράβευσε τις καλές φωνές και τα καλά τραγούδια. Η Ιρλανδία δεν πέρασε. Η Ιρλανδία ήταν αυτή με την Ιρλανδία. Πέρασε, outsider. Ο Λάκα, δεν ξέρω αν πρόσεξε τον τραγουδιστή που βγήκε με τις νύφες επί σκηνής που πλέκανε πουλόβερ και απλώνανε και μπουγάδα. Αυτό παλιά μου σου φάνηκε. Του έλεγα και εγώ πλέκω, του είπα. Καλομήρα, εσύ πλέκεις και τόντας? Γιατί η κίνηση ήταν κεντά, όχι πλέκω. Να κάνω λίγο, πολύ λίγο. Έκανα μια μπλούζα, καταλαβαίνει σίγουρα ότι εγώ το έκανα. Είναι έξω μέσα, αλλά έχει πλάκα. Το κοριτσάκι μας. Κοριτσάκι για σπίτι. Αυτό που βλέπεις, Ελένη, αυτό ακριβώς έγινε και στη συνέντευξη τύπου. Αυτό εδώ το πλάσμα τους καταγόητευσε όλους. Είσαι σώσου η αγάπη μου. Τι μας έχει, την βλέπω συνέχεια. Καλομήρα, τι έκανες χθες το βράδυ, μόλις τελείωσε η βραδιά? Τι έκανες? Καταρχήν κοιμήθηκες το βράδυ? Εχθές το βράδυ μου λέει ο Κώστας Καπιταλής, μου λέει, έχουμε ένα πάρτι, ένα secret party. Και λέω, όχι, και εγώ πάρτι, λέω, δεν μπορώ άλλο. Μου λέει, γιατί γιορτάζω, και λέω, οκ. Okay. Και τελικά το κάνουμε στο ξενοδοχείο. Γιορτάζει και η Μανούλα, Ναι, γιορτάζει η μητέρα μου. Ευχαριστώ. Και η γιαγιά μου, η γιαγιά Ελένη, σ' αγαπώ. Ξέρω τι το βλέπει τώρα. Αν κοιμήθηκες. Αν κοιμήθηκες, λέει ο Γρηγόρης. Αν κοιμήθηκα στις 4, γιατί... Να τη, γνωστή Καλομήρα.
Γεια και από εμάς, πέστε. Όχι, γιατί μέχρι που έξευε αυτό πρέπει να... Καλομήνα να μέχρι το Σάββατο. Να πούμε και ένα μεγάλο μπράβο στο Νεκτάριο Γεωργιάδη και τη Βικτόρια Χαλκίδη, παιδιά. Βεβαίως. Που είναι τα παιδιά που κάνουν φωνητικά στο τραγούδι της Καλομήνας. Δηλαδή είναι αρχηγός και αυτά φωνητικά. Και πρέπει να τους πούμε και αυτόν τον παιδιών ένα μπράβο. Κάτι μπράβο. Τελευταίο, τώρα το Σάββατο. Άνι, όλοι. Κάτι τελευταίο, το Σάββατο είναι τελικός. Κάτι, Λένη. Απλά θέλω να πω, τώρα που είπες για τα παιδιά, θέλω να πω όλη την ομάδα που δουλέψαμε πολύ σκληρά, γιατί δεν μπορείς να το κάνεις αυτό μόνη σου. Χρειάζεται μια δεμένη ομάδα. Θέλω να πω ευχαριστώ σε όλους που είστε εδώ, Γιαννόπουλος, Κωνσταντίνο Παντζής, Κώστα Καπιτανίδη, Τζουλιάνο, χορογράφος μου, Γιώργο, Αλάν, Βικτόρια, Αλκίτη, Νεκτάριε, Πίλη Πέτρου, Δημήτρης, Γενέτος και Γιώργο Σεγρεδάκη. Καλομήρα. Την ΕΕ. Καλομήρα. Και σένα. Ναι. Αγάπη μου, πόσο ευτυχισμένη είσαι σήμερα? Είμαι πολύ ευτυχισμένη, γιατί πέρασαμε το τελικό. Λοιπόν, επειδή δεν έχω άλλο χρόνο, είμαστε στο τελευταίο λεπτό και θα κλείσει απότομα το κύκλωμα, θέλω να σου ευχηθώ, κορίτσι μου, να ευχαριστηθείς την κάθε σου στιγμή. Εύχομαι όλα να σου πάνε όπως εσύ τα θέλεις και όλοι είμαστε μαζί σου. Ζήσε τη στιγμή. Εγώ αυτό θα σου πω. Τίποτε άλλο. Όλα να σου πάνε πολύ καλά. Πολύ. Καλή επιτυχία από όλους μας. Καλομήρα. Γεια σου, μωρό μου. Γεια σου, αγάπη μου.